Γεια σας παιδιά, σε αυτό το βίντεο και σε αυτό το βίντεο μάλλον θα μιλήσουμε για την αύξηση της μυϊκής μάζας, τον όγκο δηλαδή. Είναι το δεύτερο μέρος αυτού του θέματος και σε αυτό το βίντεο θα είμαι πιο αναλυτικός όσον αφορά τη συμπεριφορά μας τόσο εντός όσο και εκτός γυμναστηρίου. Οπότε έχουμε αρκετά πράγματα να πούμε, αλλά πριν ξεκινήσω να τα πω όλα αυτά, δείτε πρώτα το πρώτο βίντεο που έχω κάνει για την αύξηση του όγκου, το οποίο αναφέρει δύο κύριες προϋποθέσεις τις οποίες για μένα πρέπει να πληρεί οποιοσδήποτε προκειμένου να ξεκινήσει ένα πρόγραμμα όγκου. Δηλαδή, εν ολίγης είναι δύσκολο, ένα πρόγραμμα όγκου είναι αρκετά δύσκολο και για μένα πρέπει να έχουμε κάποια στάνταρ προκειμένου να μπούμε σε αυτή τη διαδικασία. Οπότε τσεκάρετε πρώτα το πρώτο βίντεο και μετά ελάτε να δείτε αυτό εδώ. Ας ξεκινήσουμε με τη συμπεριφορά μας μέσα στο γαμημένο το γυμναστήριο. Πρώτο πράγμα και πιο σημαντικό απ' όλα είναι ότι πρέπει να ανεβάσουμε την ένταση της προπόνησής μας. Και δεν μιλάω απλά για 100%, μιλάω για 200, 300, 1000%. Μιλάω ότι όση ένταση δίνουν όλοι μας στο γυμναστήριο πρέπει να τη δίνετε εσείς μόνος σας. Και πώς γίνεται αυτό? Πώς επιδιώκω τη μεγάλη ένταση? Πρώτα απ' όλα είναι θέμα του μυαλού. Πρώτα απ' όλα μπαίνω στο γυμναστήριο και δεν μαλακίζομαι. Μπαίνω στο γυμναστήριο και ξέρω τι κάνω και δεν με αποσπά κανένα σε καμία. Τώρα το δεύτερο είναι να βάλω max κιλά. Πρέπει να βάλω πολλά κιλά στις αντιστάσεις μου, έτσι ώστε να βγουν το πολύ 10 επαναλήψεις. Και όταν λέω το πολύ 10 επαναλήψεις, δεν εννοώ ότι 8, 9, 10 ok τέλος. Εννοώ ότι η 10η ή η 9η ή η 8η ή όποια είναι αυτή πρέπει να βγει με τα 1000 ζόρια. Για την ακρίβεια δεν πρέπει να βγει μόνος σας, δεν πρέπει να βγει, πρέπει να βγει μάλλον με κάποιον να σας βλέπει, να σας βοηθήσει. Πρέπει να βγει μισή δύναμη εσείς, μισή ο partner. Οπότε τρίτο πράγμα και πιο σημαντικό, εν ολίγης με οδηγεί σε αυτό, είναι ότι πρέπει να πηγαίνετε στο γυμναστήριο μαζί με ένα φιλαράκι σας να σας βοηθάει, και αν δεν έχετε κάποιον, βρείτε κάποιον μέσα στο γυμναστήριο να σας βοηθάει. Επόμενο πράγμα είναι τα διαλύματα μεταξύ των σετ και των ασκήσεων. Όπως έχουμε πει, έχουμε ανεβάσει ένταση, έχουμε ανεβάσει κιλά, έχουμε κάποιον να μας βλέπει γιατί μόνοι μας δεν μπορούμε. Οπότε, όπως βλέπετε, τα πράγματα είναι λίγο δύσκολα. Γι' αυτό το λόγο, τα διαλύματα πρέπει να είναι λίγο μεγαλύτερα από το κανονικό. Ιδανικά πρέπει να είναι 1,5 με 2 λεπτά. Δηλαδή, δίνω λίγο χρόνο, όχι max, δίνω λίγο χρόνο στον μήνα να επανέλθει, γιατί αυτό που μόλις κάνετε θα το ξανακάνετε. Εντάξει, και μάλιστα θα είναι και πολύ χειρότερο. Οπότε, μην βιάζεστε να κάνετε γρήγορα τα σετ σας, γιατί μετά πάει σε τελείως διαφορετικό πρόγραμμα. Τα διαλύματα πρέπει να είναι με το ρολόι 1,5 με 2 λεπτά. Τόσος είναι ο ιδανικός χρόνος, έτσι ώστε να επανέλθει εν μέρη ομής και να μπορέσει να ξαναδώσει τα μέγιστα. Εντάξει, τώρα, προπονήσεις αναβδομάδα. Και αυτό είναι ένα πολύ μεγάλο θέμα, γιατί μετά από μια τόσο μεγάλη και έντονη προπόνηση, προφανώς το σώμα θέλει να ξεκουραστεί. Θέλει να αναδομήσει το σώμα μας στους μύες τους οποίους εμείς καταστρέψαμε. Οπότε αυτό δεν γίνεται από τη μία ώρα στην άλλη, ούτε καν από τη μία μέρα στην άλλη. Ιδανικά οι προπονήσεις σε ένα πρόγραμμα όγκου πρέπει να γίνονται μέρα παραμέρα. Δηλαδή, δίνω το 100%, το 1000% του εαυτού μου στη μία προπόνηση και ξεκουράζομαι την άλλη. Την άλλη μέρα πρέπει να επανέλθει πλήρως το σώμα, να επουλώσει και να μπορέσει να είναι έτοιμο για την μεθεπόμενη ημέρα, έτσι ώστε να ξαναδώσει το 100%. Το κάθε μέρα δεν είναι κακό, αλλά το σώμα δεν προλαβαίνει να επουλωθεί πλήρως, οπότε δεν αναπτύσσεστε και πλήρως. Γι' αυτό πάρτε μία μέρα off ανάμεσα στις προπονήσεις σας. Επίσης, κάποια πράγματα πάρα πολύ σημαντικά και κρατήστε τα αυτά, γιατί αυτά είναι που κάνουν τη διαφορά. Πρώτον, ιδανικά θα είναι καλύτερο να ασχολείστε με μία μυϊκή ομάδα αναπροπόνηση. Δηλαδή, Δευτέρα στήθος, Τετάρτη πλάτη, Παρασκευή, ξέρω εγώ, ώμους, Κυριακή χέρια και μετά πάλι την Τρίτη πόδια. Αν χρησιμοποιώ πολλές μυϊκές ομάδες μαζί, τότε το όλο πρόγραμμα πάει σε πιο κάψιμο, σε πιο fat burning, σε πιο physique style. Εμείς θέλουμε όγκο, εμείς θέλουμε μυϊκή μάζα, οπότε θέλουμε να επικεντρωθούμε σε κάθε μυϊκή ομάδα ξεχωριστά. Εντάξει. Το δεύτερο πράγμα πάρα πολύ σημαντικό είναι δώστε βάση στις αρνητικές σας επαναλήψεις. Για όποιον δεν ξέρετε τι σημαίνει αρνητική επανάληψη, είναι όταν κάνω την πίεση και κατεβάζω αργά και μετά ξαναδίνω με δύναμη.
από έρευνες, από επιστήμες, ψάξτε το. Έχει αποδειχθεί ότι η αρνητική επανάληψη έχει πολύ περισσότερα αποτελέσματα από την αντίθετη της. Οπότε με το που κάνετε, ξέρω εγώ, τις 8 επαναλήψεις σας, κάντε και μία αρνητική ή κάντε και 2 αρνητικές. Δώστε βάση στις αρνητικές επαναλήψεις. Θα σας δώσουν πολύ μεγαλύτερο όγκο και σε πολύ πιο γρήγορο χρονικό διάστημα. Και τρίτο και πάρα πολύ σημαντικό είναι ότι δεν πρέπει να περνάει η προπόνηση στη 1 ώρα. Μετά τη 1 ώρα το σώμα, λόγω της υπερβολικής κόπωσης, θα έχουν τελειώσει όλοι τα άνθρακες στο σώμα σας και το επόμενο πράγμα που θα ψάξει για να φάει, για να βρει ενέργεια, θα είναι ο μυς. Οπότε δεν κάνουμε τίποτα, κάνουμε ένα βήμα μπροστά και κάνουμε 2 βήματα πίσω. Εντάξει, εμείς προσπαθούμε να φτιάξουμε τον μυ, οπότε με αυτόν τον τρόπο το σώμα και η μυ, οπότε δεν βγαίνει κάτι. Πρέπει στη 1 ώρα να έχω τελειώσει όλη μου την προπόνηση. Όσον αφορά το αερόβιο, μαχαίρι. Πρέπει να το κόψουμε το αερόβιο. Το αερόβιο δεν βοηθάει. Το αερόβιο είναι κάτι τελείως αντίθετο από αυτό που κάνουμε. Οπότε για όλο αυτό το διάστημα το οποίο κάνουμε ένα πρόγραμμα όγκου, πρέπει να σταματήσουμε να κάνουμε κάθε μορφή αερόβιου. Ο μόνος τρόπος να κρατήσουμε την αερόβια μας προπόνηση είναι μόνο αν αυξήσουμε την ένταση της αερόβιας προπόνησης και μειώσουμε τον χρόνο. Εντάξει, δηλαδή η αερόβια προπόνηση, άμα θέλετε τόσο πολύ να κάνετε αερόβιο, τότε ο χρόνος της αερόβιας προπόνησης δεν πρέπει να ξεπερνάει τα 20 λεπτά. Δηλαδή, και ο λόγος που το λέω αυτό είναι γιατί μέχρι τα 20 λεπτά αερόβιας προπόνησης το σώμα σας καίει τα άνθρακα. Οκ, μέχρι εκεί όλα καλά. Από τα 20 λεπτά και μετά, μέχρι τα 45 ή τη 1 ώρα, θα κάψει το σώμα σας μη. Εντάξει, εμείς αυτό δεν το θέλουμε καθόλου αυτή τη στιγμή, στη φάση που είμαστε. Οπότε πρέπει στα 20-25 λεπτά να έχουμε σταματήσει κάθε μορφή αερόβιας προπόνησης. Και αυτά τα 20-25 λεπτά πρέπει να είναι full, max ένταση. Εντάξει, μιλάμε για 100 sprint, ξέρω εγώ, ή κάτι τέτοιο. Θέλει να έχει μεγάλη ένταση και με πολύ περιορισμένη χρονική διάρκεια. Αλλιώς μην κάνετε καθόλου. Οκ, αυτά όσο αφορά το γυμναστικό μας κομμάτι, το γυμναστηριακό μας κομμάτι. Υπάρχουν και κάποια άλλα πράγματα τα οποία πρέπει να γίνουν εκτός γυμναστήριου και αναφέρομαι κυρίως στη διατροφή και στην ξεκούραση, η οποία αν γενικά σε ένα οποιοδήποτε άλλο πρόγραμμα πρέπει να είναι αυστηρά, τότε φανταστείτε ότι στον όγκο πρέπει να είναι 2 φορές πιο αυστηρά. Όσον αφορά το φαγητό, προτεραιότητα εδώ πέρα είναι η ποσότητα. Μας ενδιαφέρει κάθε 2 ή 2,5 ώρες να βάζουμε κάτι στο στόμα μας. Και ακόμα και όταν δεν πεινάμε, ακόμα και όταν δεν πεινάει κάποιος, πρέπει να δίνει τροφή στο σώμα, πρέπει να δίνει υλικό, καύσιμο, έτσι ώστε να έχει ο μυς για να μπορέσει να μεγαλώσει, εντάξει, να μεταβολίζει και να μεγαλώσει ακόμα πιο γρήγορα. Ακόμα και στη μέση του ύπνου, πρέπει να ξυπνάτε στη μέση του ύπνου σας, να πίνετε ένα shake ή δεν ξέρω τι και μετά να ξανακοιμάστε. Μην μένετε πάνω από 3-4 ώρες νηστικοί, είναι καταστροφικό. Πέρα από αυτό, όταν λέω μεγάλη ποσότητα μην το εκμεταλλευτείτε, δεν εννοώ να βγούμε έξω και να τρώμε ό,τι μαλακία υπάρχει εκεί έξω. Εντάξει, πάντα η ποιότητα είναι must, η ποιότητα είναι παντού σωστή, γιατί δεν είναι μόνο όγκος, εντάξει, θέλουμε και μια υγεία, το σώμα μας να δουλεύει σωστά, δεν είναι μόνο το φαίνεστε, είναι να είμαστε και υγιείς και εσωτερικά. Από εκεί και πέρα, η ξεκούραση, άλλο ένα πάρα πολύ σημαντικό κομμάτι. Εντάξει, πρέπει να κοιμάστε πολλές ώρες, γιατί οι μεγαλύτερες μεταβολές στο σώμα σας γίνονται κατά τη διάρκεια του ύπνου. Εντάξει, μεγαλώνουμε στον ύπνο, εντάξει. Δεν μεγαλώνουμε ούτε όταν γυμναζόμαστε, στο γυμναστήριο καταστρεφόμαστε για την ακρίβεια. Εντάξει, το σώμα σας διαλύεται. Εντάξει, και μετά όταν γυρνάτε, όταν κοιμάστε μάλλον, τότε το σώμα σας βρίσκει χρόνο να μεγαλώσει και να αναπτυχθεί. Οπότε μην το αγνοείτε με τίποτα. Η ξεκούραση έχει μεγάλη βαρύτητα σε αυτό το κομμάτι και θα κάνει μεγάλη διαφορά. Και τελευταίο πράγμα που θέλω να αναφέρω είναι τα συμπληρώματα. Η αλήθεια είναι ότι σε αυτό το κομμάτι τα συμπληρώματα βοηθάνε πάρα πολύ με το ρόλο τους. Η αλήθεια είναι ότι όποιος θέλει να μπει σε ένα πρόγραμμα όγκου μπορεί να το κάνει και χωρίς συμπληρώματα. Η αλήθεια είναι. Πάντα μπορεί να κάνεις οτιδήποτε θες και χωρίς συμπλήρωμα. Αλλά με το συμπλήρωμα η αλήθεια είναι ότι θα γίνει πιο εφικτό, πιο γρήγορα, γιατί γι' αυτό είναι και ο λόγος του συμπληρώματος. Υπάρχουν για μένα τρία συμπληρώματα τα οποία προτείνω να πάρει κάποιος όταν είναι σε μια φάση απόκτησης όγκου. Γι' αυτό είναι η πρωτεΐνη σας, η κρεατίνη σας και η γλουταμίνη. Εντάξει, ειδικά μετά το γυμναστήριο, μετά τη γυμναστική αμέσως έχω το shake μου έτοιμο,
μπαπ, πίνω και είμαι εντάξει. Κατά τα άλλα όμως να ξέρετε ότι τα συμπληρώματα δεν κάνουν τίποτα από μόνα τους. Εντάξει, τα αναφέρω τελευταία γιατί είναι και τελευταία σε σημασία. Αν δεν κάνετε όλα αυτά τα οποία είπα πριν, τότε αυτό το μικρό shake δεν πρόκειται να σας σώσει. Εντάξει, η διαφορά ενός που έχει όχι απλά όγκο, ένα ωραίο σώμα, με έναν που δεν έχει τίποτα, δεν είναι ότι αυτός παίρνει αυτό το γαμημένο στερεότυπο, το ότι παίρνει συμπληρώματα, είναι ότι έχει πάρει πιο σοβαρά τη δουλειά του. Αυτά είναι τα πράγματα τα οποία πρέπει να κάνετε και καλώς ή κακώς πρέπει να γίνουν όλα. Δεν τα είπα αυτά για να κάνετε ένα από αυτά, πρέπει να γίνουν όλα και γι' αυτό το λόγο, αν δεν το γουστάρετε και αν δεν σας αρέσει αρκετά, κάντε να μην το ακουμπήσετε. Εντάξει, δεν είπε κανείς ότι είναι εύκολο, θέλει πάρα πολύ πειθαρχία και πάρα πολύ συνέπεια. Εντάξει, αυτός που κερδίζει είναι αυτός που είναι συνεπής στα ραντεβού του. Μην ξεχάσετε να κάνετε like αν σας άρεσε το βίντεο, αφήστε οποιοδήποτε comment μπορεί να έχετε ή για όποια πορεία μπορεί να έχετε και κάντε subscribe για περισσότερα.